Ναι, γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα ανοίξουμε ένα τάμπλετ που πήρε, η μάρκα του είναι TCL. Πάμε να το ανοίξουμε. Να τα παιδιά το τάμπλετ. Έχει και θήκη, τέλος κάτι σοβαροί ανθρώποι που μου βάλανε θήκη. Να το, αυτό είναι. Δείτε πόσο μεγάλο είναι ο φορτιστής. Κατά λάθος το άνοιξα αυτό. Πιστεύω ότι θέλει φόρτισμα. Αν ανοίξει θα είναι τέλεια. Και παιδιά, πάμε να κάνουμε το πιο satisfying του βίντεο. Να και αυτό. Πάμε να το φτιάξω και μετά θα πάμε να δούμε πώς είναι η κάμερα και αυτό. One eternity later. Παιδιά, η εικόνα απ' έξω είναι το Ρονάλντο. Μισό λεπτό να βάλω τον κωδικό. Και από πίσω έχουμε τον Λαμίν Γιαμάλ της Μπαρτσελώνας που πήρε και το Euro τώρα. Λοιπόν παιδιά, αυτά τις εφαρμογές που έχω θα σας δείξω και τα παιχνίδια. Στον φάκελο έχω για να βλέπω πώς είναι τα σκορ των αγώνων, το Champions League, το Europa και το Flash Score. Τα παιχνίδια που έχω είναι το Brawl Stars, το FC Mobile, το Roblox, το Among Us, το Super Goal, το Match Food, το Free Fire, αυτά. Παιδιά, αυτή είναι η κάμερα του tablet. Παιδιά, κάντε όλοι μία εγγραφή και πατήστε ένα like. Επίσης γράψτε όλοι στα σχόλια πώς σας λένε στα παιχνίδια και θα σας κάνω φίλους. Και σύντομα θα δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αυτά, γεια σας.